τις υπόλοιπες 24 ώρες θα τρώμε μόνο από βενζινάδικα. Στόχος του σημερινού βίντεο είναι πρωί, μεσημέρι, απόγευμα, βράδυ να μην φάμε από τα ίδια βενζινάδικα, να πάμε σε διαφορετικές εταιρείες. 10.000 likes για αυτό το βίντεο και πάμε να ξεκινήσουμε. Γρηγόρη, πες με εταιρείες από βενζινάδικα που ξέρεις. BP, η Revoil, ποια άλλη είναι τώρα. Εντάξει, έχουμε πολύ. Από ό,τι φαίνεται θα ψάξουμε όλη την Αθήνα. Τα περισσότερα βενζινάδικα δεν έχουν μέσα mini market. Οπότε θα δυσκολευτούμε πραγματικά πολύ να βρούμε. Τίποτα, ούτε εδώ. Πουθενά. Βρήκαμε. Θα το αφήσουμε εδώ. Έχει εδώ χώρο. Έχει ακόμα και καφετέρια μέσα στο βενζινάδικο. Shell Smart Shop. Γεια σας. Να σας κάνω μια ερωτησούλα. Φτιάχνετε εσείς φυσικό χυμό κάτι? Α, τέλεια. Να μου φτιάξετε ένα φυσικό χυμό. Σουρωμένο αν γίνεται. Αυτό και τι άλλο. Ξέρω, θα δω και κάτι να φάω. Λες κάτι σε σάντουιτς ή τίποτα snack, ας πούμε. Όχι snack για πρωί. Όχι. Εγώ δεν πεθύμισα τώρα έτσι ένα πενιρλί. Πενιρλί και έχει μούνι για πρωινό. Πώς και τέτοιο μαγαζάκι μες στο Shell. Πρώτη φορά το βλέπω. Αλήθεια, Ναι. όλα τα εταιρικά έχουν. Δηλαδή εδώ πέρα είναι σαν καφετέρια πραγματικά και mini market μέσα. Δεν το έχω ξαναδεί. Ναι. Πολύ ωραίο. Όσο ετοιμάζεται ο χυμούλης θα κάνουμε και ένα δωράκι στη Βασούλα. Το αγαπημένο της snack. Kinder. Σε πόσους από εσάς είναι πραγματικά το λατρεύει. Να είστε καλά. Είναι 5,80. Καρτούλα. Ευχαριστούμε. Δες αντίδραση. Για σένα. Από βενζινάδικο. Ακραίο. 5,80 ό,τι πήραμε. Και τι πήρες? Πενιρλί, φυσικό χυμό σουρωμένο και. Φιλέ, είναι μεγάλο. Είναι μεγάλο, Είναι όντως. μεγάλος. Είναι μεγάλο. Και δώρο στη Βασούλα. Σε θέμα τιμής full worth για μένα, για βενζινάδικο full worth, άξιζε πραγματικά πολύ. Σε θέμα γεύσης, να δούμε αν είναι ποιοτικά τα πράγματα που φτιάχνουν. Ωραίο. Φυσικός χυμός. Εντάξει, δεν είναι καλά τα πορτοκάλια για μένα. Πολύ ξινά. Πίνεται τέλεια όμως, εντάξει. Τρομερό πρωινό. Για πρωινό από βενζινάδικο, νομίζω δεν το παίρνει το 9 στα 10. Παίρνει. Αυτό είναι σαν να πήγα σε καφετέρια. Κοίτα εδώ. Μέγεθος. Νίκο είναι καλό το μέγεθος. Μεγάλο μέγεθος. Άβιν έχει εδώ, δεν έχει. Πού θα βρούμε ρε μεσημεριανό, δεν βρίσκω πουθενά. Θα γυρίσουμε όλη την Αθήνα, δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Και Shell, έχουν αποκλειστεί τα Shell. Πήγαμε σε Shell, τέλος. Βρήκαμε BP για μεσημεριανό. BP Shop. Κάτι να πάρω έτσι για να τσιμπήσω θέλω. Με τι με βλέπεις, κάνα πατατάκι, κάτι τέτοιο κουρασάν. Ναι. Θα πάρω τα αγαπημένα μου, ράφλι κέτσαπ. Κάτι να πιω σίγουρα, θα πάρω 2 νεράκια. Νερό δεν μπορώ να πιω από το σπίτι, μόνο από βενζινάδικα. Και αμιτούλα. Εντάξει, τώρα για μεσημεριανό δεν το λες, αλλά τι να κάνεις. Κρατήστε μου και ένα κουρασάν. Τώρα προσπαθώ να τη βγάλω μεσημεριανό με αυτό. Αυτά για μεσημεριανό, τι λες? Καλή συνέχεια. Έχουμε πάρει τα πράγματα. Πάμε να βρούμε τώρα ένα ωραίο μέρος να καθίσουμε να φάμε. Μεσημεριανό δεν το λες. Έχουμε πάρει πατατάκια, αμίτα, κρουασάν. Πράγματα τα οποία δεν τα τρως για μεσημεριανό. Τα τρως για δεκατιανό, για σνακ. Τι να κάνουμε, με αυτά πρέπει να περάσουμε. Θα ήταν καλύτερο να πηγαίναμε πρώτα στο Shell του πρωινού και να πηγαίναμε αυτό για πρωινό και το Shell για μεσημεριανό. Καλά δεν λέω, Γρηγόρη? Καλά τα λες. Καλύτερο νομίζω. Αυτό βρήκαμε, αυτό θα κάνουμε. Πού σας φέρνω να φάμε? Έχω σταμπάρει ένα μπαγκάκι εκεί που είναι άδειο στη θάλασσα. Να πάμε να φάμε το μεσημεριανό μας. Μες κόσμο, μεσημέρι. Και εμείς αντί να έρθουμε να κολυμπήσουμε, γυρνάμε βίντεο που τρώω μεσημεριανό πατατάκια. Δες τώρα που βρίσκομαι. Θέα θάλασσα. Έχουμε όλα αυτά εδώ πέρα τα snack να φάμε. Νίκο, σε ψήνει να κάνεις κάποιο challenge. Τι challenge? Πήγες πει στην αρχή του βίντεο ότι θα φτάσεις 10k likes. 10k, ναι. Δεν θα το κάνω τόσο εύκολο όμως εγώ. Γιατί? Έλα μαζί μου, έλα μαζί μου. Πού? Έλα εδώ. Κάτσε εδώ κάτσε. Εδώ. Ναι. Βγάλε τα πατατάκια. Ορίστε. Για κάθε πατατάκι που θα τρως, θα το βουτάς μέσα στη θάλασσα και θα το τρως. Ναι. Τι? Για 10 πατατάκια θα το κάνεις αυτό για να κερδίσεις 10k likes από το κοινό σου. 10 πατατάκια. 10k likes. Ναι. Στα 100 πατατάκια 100k. 100k likes. Κάτσε ρε, αυτό είναι η βία, είναι. Μέσα από τη θάλασσα, μέσα από τα κάτουρα. Μπρο, έλα. Όχι. Το έχεις, πιστεύω σε σένα. Να το κάνω? Ναι. Βάσο να το κάνω. Κάντο. Να το κάνω. Ναι. Αρχικά να κάνω μια δοκιμούλα και άκου λίγο. Τα καλύτερα πατατάκια μακράν, σε όποιον αρέσει, να μου το γράψει κάτω στα σχόλια. Εντάξει, μην πάρεις άλλο. Το βουτάς και το τρως. Μπρο, τι κάνω. Ρε. Κοίτα το. Φαίνεται κοντά στην κάμερα, χάλια είναι. Δεν ξέρω γιατί το κάνω αυτό. Έλα. Ωραίο. Καταλαβαίνεις το θαλασσινό νερό, full. Με έχει αηδιάσει και έχω να το κάνω σαλανιά. Ναι. Δεν το κάνω σαλανιά. Απέσιο. Μία χούστα πατατάκια κατευθείαν και να τελειώνει το challenge. Δεν θα το κάνω ένα-ένα με καμία Παναγία. Εγώ το YouTube το μισό να ξέρεις. Το μισό. Μπρο, δες το σύχαμα. Το βλέπεις? 3, 2. Πού πάει? 3, 2, 1. Ιου! Πραγματικά! Ιου! Πες! Αλιά! Πώς θα κάνει μετά αυτό, ρε?
Το έκανα. Οπότε αυτό αξίζει ένα like και ένα subscribe στο κανάλι. Αν κάποια στιγμή κάποιος άρρωστος το δοκιμάσει, θα καταλάβει πόσο αηδία είναι το νερό. Μετά από αυτό που πέρασα, έξω στον ήλιο, εγώ δεν ξανακάθομαι. Ήρθαμε σε μία σκιά γιατί έχουμε σκάσει. Να φάω το υπόλοιπο μεσημεριανό μόλτο και αμύτα motion. Δείτε πόσο λαχταριστό φαίνεται το κρουασάν και ο χυμός. Θέλω απίστευτα να το φάω, πεινάω. Με τα πατατάκια από τη θάλασσα. Πρώτα απ' όλα δεν τα ξαναγγίζω γιατί έχω αγγίξει τη θάλασσα και δεν τρώγονται πια αυτά. Και δεύτερον, τι να με χορτάσει. Πρέπει να φάω και αυτά αναγκαστικά. Αυτή η σοκολάτα, ρε παιδί μου. Πω. Τέλειο. Δροσερία μύτα, ό,τι πρέπει για τώρα. Θα μου πεις, αν πήγαινα στη θάλασσα, τέτοιο σνακ δεν θα έτρωγα για μεσημεριανό. Ναι. Ή κανατοστάκι. Ή κανατοστάκι. Οπότε νομίζω μια χαρά την περάσαμε για μεσημεριανό. Αρκεί το απογευματινό να είναι λίγο καλύτερο για να μας κρατήσει χορτάτους. Το βραδινό είναι το πιο σημαντικό γιατί μπορεί να μην βρούμε ανοιχτό βενζινάδικο. 7 στα 10 σαν μεσημεριανό θα μπορούσε να ήταν εννοείται πολύ καλύτερο. Αλλά παραλία, μεσημεριανό, χαλαρά είναι τίμιο εφταράκι. Η ώρα αυτή τη στιγμή είναι 5:48, κοντά 6 ώρα. Έχουν περάσει πόσες ώρες, Γρηγόρη? Είμαστε 6 ώρες είμαστε έξω. 6 ώρες περίπου έξω. Να έχουμε κάνει όλη την Αθήνα πάνω κάτω για να βρούμε βενζινάδικο που να έχει μέσα mini market. Και να σημειώσω ότι έχουμε περίπου 35 βαθμούς έξω. Αλλά ναι, έχουμε στάξει. Βρίσκουμε βενζινάδικα, αλλά ρε φίλε, βρίσκουμε Shell κυρίως, BP, Shop. Τα οποία τα έχουμε πάει και στο challenge είχαμε πει ότι δεν πρέπει. Οπότε εμείς τώρα είμαστε έξω από ένα βενζινάδικο το οποίο βρήκαμε και είναι Aegean. Θα πετάξουμε. Θα πετάξουμε. Παιδιά, είναι τεράστιο. Είχα εντυπωσιαστεί και πραγματικά μου φαινόταν τεράστιο. Σούπερ μάρκετ. Μέχρι που βρήκα και παστίτσιο. Έτοιμο γεύμα σε βενζινάδικο. Απίστευτο, δηλαδή μας πάει τρένο. Κοκακόλα συνοδευτικό και αφού του χάζεψα λίγο βρήκα αυτά τα περίεργα μπισκότα. Πώς το έχετε κάνει τώρα αυτό μέσα στο βενζινάδικο? Έπαθα πλάκα, δεν ξέρω τόσο μεγάλο. Πρώτη. Φορά που το βλέπω αυτό το πράγμα, τεράστιο μέσα στο βενζινάδικο και φυσιολογικές τιμές. Νομίζω το απογευματινό βγήκε, αυτό πάει για μεσημεριανό καλύτερα. Θα χορτάσουμε για κάτι που δεν φάγαμε το μεσημέρι. Γυρίσαμε να φάμε το απογευματινό μας, το οποίο όπως έχετε δει είναι παστίτσιο με κάτι σνακ για μετά. Πήρα και μια κοκακόλα συνοδευτική και ήρθε η ώρα να ξεκινήσουμε το φαγητό μας. Το οποίο αυτό το φαγητό δεν το λες απογευματινό, όπως σας είπα. Κάναμε το τελείως ανάποδο. Αλλά δεν έχει σημασία, αφού δεν χορτάσαμε το μεσημέρι, θα χορτάσουμε το απόγευμα. Εγώ γενικά δεν τρώω έτοιμα γεύματα και αυτό νομίζω το δοκιμάζω για δεύτερη ή τρίτη φορά και είναι απίστευτο. Λατρεύω πάντα όταν παίρνω αυτό το παστίτσιο. Και το είχε σε βενζινάδικο. Ακραίο. Τοπ απογευματινό. Νίκο, πώς είναι το φαγητό? Το λατρεύω αυτό το γεύμα, το λατρεύω και είμαι full χαρούμενος που το βρήκα σε βενζινάδικο. Αφού έφαγα, πήρα κατευθείαν τα μπισκότα τα οποία μου φάνηκαν πάρα πολύ μικρά. Βρήκα νομίζω το δεκάρι. 10 στα 10. Πιστέψτε με, τα έτρωγα 2-2, τα ξεπάστρεψα. Η ώρα αυτή τη στιγμή 8:42. Είμαστε απ' έξω από την ΕΚΟ, τέταρτο διαφορετικό βενζινάδικο σήμερα και βρήκαμε mini market. Το βλέπετε κιόλας. Καλυψό Marketplace. Γεια σας. Τι λες για βραδινό? Δεν έχεις έτοιμα γεύματα? Δεν έχουμε έτοιμα γεύματα, άρα με βλέπουν με κρουασάν πάλι. Πατατάκι πάλι. Γρηγόρη, τι λες να κάνουμε? Να τη βγάλουμε παγωτό. Όλα τα σνακ τα έχουμε δοκιμάσει. Δηλαδή, το μόνο που δεν έχουμε πάρει είναι παγωτό. Νομίζω θα καταλήξουμε εκεί. Νεράκια που δεν έχω σίγουρα. Τι άλλο μπορώ να πάρω για βραδινό? Ρε γάμο, το έχω κομπλάρει. Τσουρέκι. Νομίζω θα πάρω ένα κανονικό και ένα με πραλίνα φουντουκιού. Νομίζω η καλύτερη επιλογή για βραδινό. Δηλαδή τώρα να φάμε πατατάκι, να φάμε σοκολάτα δεν με ψήνει. Πώς το βλέπεις για βραδινό? Θα μπορούσα να πάρω κάτι καλύτερο όμως, πιστεύεις, από αυτά? Το κρουασάν. Πήραμε κρουασάν. Ναι, όχι. Φαντάζομαι ότι ακόμη και νερό από βενζινάδικο πρέπει να πίνω. Δεν μπορώ να πιω κανένα το σπίτι μου. Κάνω challenge. Ευχαριστώ πολύ. Με τι να πρωτοξεκινήσω, είναι τόσο ωραία έτσι όπως φαίνονται όλα μέσα. Αλλά νομίζω ότι αυτό με κερδίζει. Λάκτα παγωτάκι και κλείνει επικά βραδινό. Βέβαια θα φάω και τα τσουρεκάκια, γι' αυτά δεν τα αφήσουμε και νεράκι. Αξίζει το συγκεκριμένο βίντεο ένα like, τεράστιο like για 10 likes και subscribe στο κανάλι γιατί τον πέτυχε στο στόχο σου. Και αν θέλετε part 2 γράψτε μου το κάτω στα σχόλια. Εγώ αυτό το βίντεο το λάτρεψα. Peace!